Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Το θέμα της μητρότητας σε όλες τις διαστάσεις, δηλαδή είτε ως επιθυμία είτε ως κατάκτηση, είναι πολύ μεγάλο και το διαπιστώσαμε και τον τελευταίο καιρό συζητώντας με νεαρά κυρίως ζευγάρια για τα προβλήματα, για τους προβληματισμούς, να πω καλύτερα, τα ζητήματα που αναφύονται γύρω από αυτά τα θέματα. Πότε είναι κατάλληλη, για παράδειγμα, εποχή για να παντρευτεί κανείς, πότε είναι κατάλληλη εποχή για να αποκτήσει παιδί. Τι γίνεται όταν δεν μπορεί εύκολα ή δεν μπορεί γρήγορα, πώς μπορεί να κρατηθεί δεμένο το ζευγάρι όταν εμφανίζουν τα παιδιά στη ζωή τους, τι λάθη κάνουν οι νέοι γονείς. Πολλά ζητήματα λοιπόν σχετικά με την μητρότητα, με το μεγάλωμα των παιδιών και αποφασίσαμε με τους καλεσμένους που με τιμούν απόψε με την παρουσία τους να τα συζητήσουμε και βεβαίως με εσάς, με τον γνωστό τρόπο. Ο ένας είναι μέσω της σελίδας μας στο Facebook, εν λευκό με ελληνικά. Σας μπερδεύει συνήθως η Νατάσα Μποφίλιο, αλλά θα με βρείτε. Λοιπόν, εν λευκό λοιπόν, εκεί μπορείτε να στείλετε μηνύμα, το έχετε κάνει ήδη από την ώρα της ανάρτησης της είδησης για την εκπομπή. Ο δεύτερος τρόπος είναι ζωντανά, αλλά μόνο με μηνύματα, όχι με κλήσεις, στο τηλέφωνο που θα δείτε σε λίγο στους δέκτες σας, το 6971-91-59-58. Είναι τηλεφωνική συσκευή, τηλεφωνικός αριθμός που δίνεται μόνο για σας, σε real time, σε πραγματικό χρόνο να συζητάμε μαζί σας. Έτσι κι αλλιώς σας ευχαριστούμε που και αυτό το βράδυ μας κάνετε την τιμή να μας φιλοξενείτε στα σπίτια σας. Μπορεί άμεσα να μην σας ενδιαφέρει, αλλά έμεσα αποκλείται να μην σας ενδιαφέρει το θέμα που θέλουμε να συζητήσουμε απόψε. Να παρουσιάσω ευθύς αμέσως τον καλεσμένο και τις καλεσμένες που με τιμούν με την παρουσία τους. Είναι ο γιατρός, ο μευτήρας γυναικολόγος Γιώργος Καραδαγλής. Καλησπέρα, κύριε Καραδαγλή. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Είναι η ανεξάρτητη ΜΕΑ Αγγελική Κωσταρέλου. Καλησπέρα, κυρία Κωσταρέλου. Ευχαριστώ και σας για την παρουσία σας. Είναι ανεξάρτητη σημαίνει ότι δεν ασκεί έργο ιδιωτικό, ελεύθερο. Και η τρίτη συντροφιά μας, η καλή φίλη, η κυρία Σιμίνα Αρκετζίκη. Καλησπέρα, κύριε Αρκετζίκη. Καλησπέρα και Της εντελέχειας ήρθε να μας πει, γιατί ένα κομμάτι μεγάλο, όπως θα δούμε, και στην υπογονιμότητα και στην ανατροφή και στη λοχεία, αγγίζει το δικό της τομέα, δηλαδή την ψυχολογία. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Θα ήθελα με βάση τη χρονική εξέλιξη των πραγμάτων να το συζητήσουμε, αν συμφωνείτε. Ξεκινάμε με το πρώτο ερώτημα. Υπάρχει κατάλληλη ηλικία για γάμο και κατάλληλη ηλικία για τεκνοποίηση? Παλιότερα υπήρχε ένα ψυχολογικό φράγμα των 35 ετών. Από εκεί και πέρα η γυναίκα δεν μπορεί να κάνει παιδιά ή δυσκολεύεται πάρα πολύ, άρα άμα δεν προλάβεις μέχρι 35. Σήμερα όμως με την ανεργία ή με την καριέρα, με τα μεταπτυχιακά, με τη δυσκολία ίσως στους συντρόφους, έχει σπάσει αυτό το φράγμα. Σωστά ή κάνω λάθος? Όχι, έχετε απόλυτο δίκιο. Το φράγμα έχει σπάσει προπολού. Να πούμε ότι θεωρητικά δεν υπάρχει κάποιο όριο ηλικίας. Απλά όσο αυξάνεται η ηλικία, μειώνονται οι πιθανότητες. Θεωρητικά πάντα. Ακριβώς αυτό. Οι μέγιστες πιθανότητες, αν θέλετε, είναι γύρω στην ηλικία των 20 μέχρι τα 30. Ουσιαστικά, από την εφηβεία και μετά, οι πιθανότητες της γυναίκας να τεκνοποιήσει μειώνονται. Μειώνονται επειδή μειώνεται ο αριθμός των τόσο οαρίων. νωρίς. Ναι. Η φθήνουσα τάση ξεκινάει από πολύ νωρίς. Δηλαδή θα λέγαμε, ας πούμε, στα 17-18 είναι η κορύφωση, το 100%. Και πιο νωρίς θεωρητικά. ακόμα. Και πιο νωρίς. Από τότε που έρχεται περίοδος, δηλαδή. Σε άποψη αριθμού αρίων, το μέγιστο είναι σε πιο νεαρή ηλικία. Μάλιστα. Απλά, εντάξει, σε αυτή την ηλικία δεν συζητάμε πλέον για αυτά τα θέματα. Είναι και θέμα πολύ παραγωγικό. Δεν μπορούμε να πούμε σε μια τέτοια ηλικία, σε αυτή τη διαδικασία. Απλά ότι μειώνονται σταδιακά οι πιθανότητες καθαρά αριθμητικά, όπως σας είπα, από τον αριθμό των οαρίων που έχει στη διάθεση της μια γυναίκα για να τεκνοποιήσει, αυτές μειώνονται εκ των πραγμάτων. Τώρα, η ιδανική ηλικία νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο η κάθε γυναίκα το προσδιορίζει για τον εαυτό της. Δεν μπορούμε να πούμε ότι... Έχετε δύο όμως, έχετε μητέρες και στα 40 και στα 42, βεβαίως, έτσι. Απλά αυξάνονται περισσότερο οι προγεννητικοί έλεγχοι σε αυτές τις ηλικίες, έτσι δεν είναι? Ναι. Λίγο περισσότερο βέβαια. Παντού πρέπει να κάνουμε προγεννητικούς ελέγχους, αλλά... Παντού πρέπει να γίνονται οι έλεγχοι με το ανάλογο μέτρο και ανάλογα και με τα αποτελέσματα. Κάνουμε όσο γίνεται, αν θέλετε, ξεκινάμε σταδιακά κάποιες εξετάσεις και ανάλογα με τα αποτελέσματα αυτών των εξετάσεων βλέπουμε ποιες ακόμα εξετάσεις χρειάζεται να προσθέσουμε. Το ζείτε αυτό το άγχος, κύριε Αρκετζίκη, σε πελάτες και φίλους? Ή έχει μειωθεί λόγω της εξέλιξης των πραγμάτων? Όχι. Το ζω πάρα πολύ. Άλλωστε, εγώ ανήκω στη γενιά των ανθρώπων που το όριο έχει ανέβει. Όμως υπάρχει ακόμα αυτή η αντίληψη ότι έχουμε αργήσει. Οπότε το άγχος και το στρες έρχονται και προσμετρώνται πάρα πολύ στα ζευγάρια που ξεκινάνε να τεκνοποιήσουν.
Ήθελα να προσθέσω ότι στο κομμάτι της ιδανικής ηλικίας, αν βάλουμε σήμερα τον ψυχολογικό παράγοντα που του δίνουμε πια πολύ χώρο στη ζωή μας, θα πρέπει να πούμε ότι η ιδανική ηλικία πρέπει να μετρηθεί ανάλογα και με το πόσο συνειδητοί είμαστε στο να γίνουμε γονείς. Άρα λοιπόν το να γίνω μαμά σε πολύ μικρή ηλικία, αλλά να μην μπορώ να εκπληρώσω αυτό το ρόλο ή να έχω διάφορες επιπτώσεις, είτε συναισθηματικές και ψυχικές, είτε στο κομμάτι του ζευγαριού και της οικογένειας, ή αν έχω να διαλέξω να γίνω μαμά μεγαλύτερη και να το κάνω αυτό πιο συνειδητά και εγώ και ο πατέρας και να μπούμε μέσα σε αυτή την κατάσταση με περισσότερη ευγνωμοσύνη, χαρά για αυτή την και έτοιμη για αυτή την αλλαγή που έρχεται στη ζωή μας, νομίζω ότι εκεί θα έπρεπε λίγο να αναρωτηθούμε τι είναι ιδανικό. Σωστά. Κυρία Κωνσταρέλα, ένα σχόλιο γι' αυτό έχετε? Για το θέμα δηλαδή του αν πιστεύετε ότι υπάρχει ένα άγχος ή στερεότυπο που έχει να κάνει με το μικρή ή μεγάλη ηλικία για μαμά και εν πάση περιπτώσει αν υπάρχει τέτοιο ζήτημα που το παρατηρείτε και εσείς στον κύκλο σας, στους γύρους σας. Σίγουρα, ζω ακριβώς στην ίδια κοινωνία που ζουν όλοι. Το μόνο μου σχόλιο είναι ότι όταν είναι μια συνειδητή επιλογή για να επέλθει η μητρότητα, σίγουρα τα πράγματα θα εξελιχθούν πολύ πιο εύκολα. Ωραία. Πάμε να δούμε λίγο το δεύτερο ζήτημα που μου θέτουν οι τηλεθεατές, τα αίτια της γυναικείας υπογονιμότητας. Κακώς βάζουν τη γυναικεία. Θα έπρεπε να βάλουν γενικώς τα αίτια της υπογονιμότητας, γιατί δεν είναι πάντα γυναικεία. Δεν ξέρω γιατί στρέφεται προς εκεί, φίλοι το έβαλε το ερώτημα. Δεν έχει σημασία. Να δούμε γενικότερα τα αίτια της υπογονιμότητας. Ωραία. Ναι. Το κομμάτι το ψυχολογικό θα μας το πει η κυρία Ρικετζίκη, αλλά το κομμάτι το πέστε μας το βιολογικό περισσότερο. Καθαρά δηλαδή ιατρικό κομμάτι. Ιατρικό, ναι. Αν θέλετε, υπάρχει ένα ποσοστό γύρω στο 20 με 25% ανάλογα με τις εκτιμήσεις που βλέπουμε. Οι έρευνες λένε 1 στα 6 ζευγάρια. Αυτό το ποσοστό, ναι. 1 στα 6 ζευγάρια το οποίο είναι υπογόνιμο, εγώ έλεγα το 1,20 με 25% των οποίων τα αίτια δεν μπορούν να διερευνηθούν. Είναι ανεξήγητη, αν θέλετε, η υπογονιμότητα. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις είναι μοιρασμένα. Είναι κατά τρίτα. Στο 1 τρίτο μπορούμε να πούμε ότι ευθύνεται ο άντρας, στο 1 τρίτο μόνο η γυναίκα και στο 1 τρίτο και οι δύο μαζί. Και από αυτό το ποσοστό τώρα των 3 τρίτων, ναι. Τι ποσοστό αντιμετωπίζετε σήμερα με τις γνώσεις που έχει η ιατρική επιστήμη με παρεμβάσεις, πριν φτάσουμε στα εξωσωματικά? Τι αντιμετωπίζετε ενώ από άποψη του το ίδιο το ζευγάρι να βρει τη λύση εντός του? Αυτό είναι δύσκολο. Δεν υπάρχουν νούμερα που να μας δείχνουν μια επίσημη εκτίμηση αυτών των περιστατικών. Σίγουρα το ψυχολογικό κομμάτι παίζει έναν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, ειδικά στην δομή της κοινωνίας, αν θέλετε, σήμερα, γιατί από παντού δεχόμαστε πιέσεις. Πιέσεις να είμαστε πιο γρήγοροι, πιο καλοί, πιο πρώτοι σε όλα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλά ζευγάρια τα οποία ψάχνουν και βρίσκουν τελικά τη λύση μόνα τους. Σε αυτά δεν υπάρχουν πάντα οργανικά αίτια. Τα οργανικά αίτια συνήθως χρειάζονται κάποια παρέμβαση άλλη. Συνήθως, στις περισσότερες περιπτώσεις. Μάλιστα. Απλά να προσθέσω μόνο ότι το μόνο που μπορεί να γίνει από μόνο του είναι όταν δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο οργανικό αίτιο, αλλά είναι πιο γενικοί οι παράγοντες. Όταν, ας πούμε, φταίει η διατροφή, η κακή γενικότερη υγεία, σε αυτά με πολύ εύκολες παρεμβάσεις βρίσκεται η λύση γρήγορα. Αν σας έλεγα να φέρετε από την πλευρά του κάθε φίλου μία συχνά απαντώμενη αιτία υπογονιμότητας, πέρα από το ψυχολογικό και τη διατροφή και την... Μπορεί να υπάρχει ζαρκία, μπορεί να είναι και ο τρόπος που μολυνόμαστε και όλα αυτά. Ναι. Αλλά εννοώ ότι, αν σας έλεγα μια εύκολη, μια πρώτη λύση που θα μου λέγατε, στις γυναίκες αιτία συνήθως. Αν εννοείται. Οργανικά υπάρχει. Οργανική αιτία, ναι, είναι στις σάλπιγγες. Στους άντρες. Στους άντρες έχει με το σπέρμα. Ναι. Έχει να κάνει με το σπέρμα πάντα. Μάλιστα. Μπορώ να σχολιάσω κάτι? Βεβαίως τα πάντα, κυρία Κωνσταρέλα. Συνήθως υπάρχει μάλλον τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια πιο έντονη έξαρση λόγω των σεξουαλικώς μεταδιδόμενων νοσημάτων.
Αυτό σημαίνει ότι πολλές λοιμώξεις και φλεγμονές εσωτερικά τη γυναίκα την επιβαρύνουν με τα αποτελέσματα αυτά, δηλαδή απόφραξη σαλπίγκων και όλα τα παρελειπόμενα. Είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι της πρόληψης. Από πολύ μικρότερη ηλικία να εκπαιδευτεί. Τα νέα παιδιά όμως δεν το αντιμετωπίζουν δυστυχώς και φορτώνονται πολλά πράγματα. Δεν αντιμετωπίζουν αυτή τουλάχιστον την προοπτική, ξέρετε, του ότι δεν είναι απλά ζω ελεύθερα. Είναι ότι δεν βλέπω τι ζημιά μπορεί να έχω για το μέλλον. Είναι θέμα εκπαίδευσης γενικότερα. Δεν νομίζω ότι ξεκινώντας τη σεξουαλική ζωή ένας νέος ή μια νέα γυναίκα σκέφτεται την τεκνοποίηση κάποια στιγμή στο μέλλον. Πιστεύω ότι είναι θέμα εκπαίδευσης να χρησιμοποιούν το προφυλακτικό ή πώς να περιορίσουν, αν θέλετε, τον μεγάλο αριθμό σεξουαλικών συντρόφων και μέσα στα πλαίσια μιας σωστής υγιεινής να φροντίσουν και το σώμα τους να προφυλάσσονται από τέτοιες λοιμώξεις, οι οποίες βεβαίως μπορεί να έχουν πολύ άσχημες επιπτώσεις στο μέλλον, παρόλο που δεν το σκέφτονται από πριν. Να πω κάτι σε αυτό. Βεβαίως και πάμε λίγο αλλού, αλλά θέλουμε... Δεν πειράζει, δεν πάμε πουθενά άλλο. Σχετικά με την μητρότητα είναι, οπότε όλα μέσα. Καταρχάς, εγώ θεωρώ ότι πάρα πολλοί κόσμος, επειδή μιλάμε πάντα για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και ακόμα δεν έχουμε φτάσει έτσι ώστε οι γονείς να είναι όλοι πολύ ενημερωμένοι και εκπαιδευμένοι και να κάνουν μια σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα παιδιά τους. Όπως επίσης πολλοί από αυτούς δεν ξέρουν τι είναι η υγιεινή του σώματος και τι πρέπει να τηρείται και πώς πρέπει να τηρείται. Όμως πέρα από αυτό, το βασικό που θέλω εγώ να σημειώσω είναι ότι νομίζω ότι αυτό το κομμάτι της πρόληψης είναι γιατί αποτυγχάνει, γιατί στηρίζεται πολύ στον φόβο. Δηλαδή, στους εφήβους πάμε πολύ να τους τρομάξουμε. Όμως ο έφηβος από μόνος του έχει ένα χαρακτηριστικό που τον οδηγεί προς το να είναι ρυψοκίνδυνος, όπως επίσης και να μην νιώθει ότι ο κίνδυνος τον αφορά. Ναι, σωστά. Δεν νιώθω ότι αφορά όλους τους άλλους, αλλά όχι εμένα. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της εφηβείας. Έχει να κάνει με τις λειτουργίες, τις νοητικές του εφήβου και τις ψυχικές. Οπότε ο φόβος δεν βοηθάει για την πρόληψη. Η ενημέρωση όμως η ουσιαστική και πραγματικά να θέλουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά και να τους πούμε ότι στο μέλλον θα υπάρχει αυτό και αυτό και αυτό σαν αντίκτυπος, νομίζω ότι θα βοηθούσε πολύ περισσότερο. Νομίζω ότι αυτό λείπει από τα παιδιά και μένουμε πολύ στο κομμάτι του να τους τρομάξουμε. Μάλιστα. Εκεί πιστεύω ότι, αν μπορώ να παρέμβω, εκεί είναι ένα μεγάλο θέμα και το πότε ξεκινάει όλο αυτό το θέμα και ποιος το ξεκινάει. Αν το ξεκινάνε οι γονείς, αν το ξεκινάμε εμείς σαν γιατροί, αν το ξεκινάνε οι παρέες τους. Ναι. Πρέπει να υπάρχει μια πολύπλευρη ενημέρωση, να σεβόμαστε τις ιδιαιτερότητες της ηλικίας και να προσπαθούμε να μεταφέρουμε τη γνώση που έχουμε όσο γίνεται, χωρίς να τρομάζουμε κανέναν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εκεί πλέον πέφτουμε πάνω σε έναν τοίχο. Θέλει προσοχή. Εγώ συχνά κοινοποιώ στα παιδιά μου τις διάφορες ιατρικές ή τέλος πάντων εκλαϊκευμένες ιατρικές αποφάσεις και μου λένε πάλι μας γράφεις κάτι, γιατί πολλές φορές, ξέρετε, ενοχοποιούνται πάρα πολλά πράγματα στη ζωή τους, οπότε θέλει λεπτό χειρισμό και προσοχή. Ετοιμαζόμουν, κύριε Κετζίκη, να σας ρωτήσω τον ψυχολογικό παράγοντα στην υπογονιμότητα. Έχω όμως ένα σχόλιο από μια κυρία και ένα ερώτημα για το πώς αισθάνεται ένα υπογόνιμο άτομο και πώς μπορούμε να το στηρίξουμε. Ένα-ένα. Ας πάμε λίγο στο πρώτο και θα δούμε το θέμα. Θέλω την εκπομπή. Ναι, αυτό θα μπορούσε μόνο να το συζητάμε, γιατί ναι, δεν μπορώ να αποκτήσω παιδιά, τι πρέπει να κάνω. Πάμε λίγο ένα απλό σχόλιο, το ψυχολογικό, πώς το ρυθμίζουμε. Ποιο ψυχολογικό? Το ψυχολογικό ως παράγοντα, την ψυχολογική αιτία ως παράγοντα μη σύλληψης. Ωραία. Είπε πριν ο κύριος Καραδαγλής ότι ένα κομμάτι της υπογονιμότητας είναι ανεξήγητη. Σωστά. Και η αλήθεια είναι ότι έτσι ορίζεται, ως ανεξήγητη. Και εμείς οι ψυχολόγοι... Κοιτούς εσάς όμως. Ναι. Εμείς οι ψυχολόγοι φωνάζουμε τι θα πει ανεξήγητη. Προφανώς δεν είναι ανεξήγητη, αλλά εξηγείται με άλλα αίτια, δεν είναι οργανική. Άρα λοιπόν, αυτό που χρειάζεται πολύ να δούμε, οι περισσότεροι σκεφτόμαστε το άγχος, το πώς πιέζει η κοινωνία, το πώς πέρασαν τα χρόνια. Αυτοί φυσικά και είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες που παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Ο χρόνος που κυλάει και δεν πετυχαίνουν τον στόχο και αυτό με αγχώνει ακόμη περισσότερο. Ακριβώς. Γι' αυτό και δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί άνθρωποι με το που για κάποιο λόγο τους φεύγει το άγχος, ξαφνικά τεκνοποιούν. Έτσι. Αυτό δεν είναι καθόλου παράλογο. Εκεί φαίνεται πόσο δυνατό ρόλο παίζει το στρες και η πίεση. Όμως, εγώ πάντα βάζω ένα πολύ μεγάλο θέμα του πώς δεν σκεφτόμαστε, του πώς αγγίζει ο ρόλος της μητρότητας στις γυναίκες. Του πώς από
νέα γυναίκα, πώς από κόρη θα γίνω μάνα. Και τι σημαίνει για μένα η μητρότητα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα που αγγίζει πάρα πολύ τις γυναίκες και δεν το σκεφτόμαστε. Τι πρότυπα έχω εγώ για το πώς πρέπει να είμαι σαν μητέρα. Πριν θέσατε και το θέμα της τελειομανίας των ιδανικών προτύπων. Τα ιδανικά πρότυπα δεν είναι μόνο αν θα έχω γίνει μάνα μέχρι τα 30. Αν τα έχω δουλέψει αυτά, λέτε κυρία Κετζή, και θα έχω λιγότερο στρες στην προσπάθειά μου να αποκτήσω παιδί. Θα είμαι πιο συνειδητός και δεν θα έχω τόσες πολλές ασυνείδητες αντιστάσεις. Γιατί από το Φρόιντ ήδη έτσι και μετά δεν έχει ποτέ αυτό καταρριφθεί. Το ασυνείδητο παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο ψυχισμό μας. Άρα λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλοί ασυνείδητοι παράγοντες που αν δεν τους φέρω στην επιφάνεια, δεν θα ξέρω για ποιο λόγο δεν είμαι γόνιμη. Για ποιο λόγο αποφεύγω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. 368 τελειώνει. Ένα ακόμα μεγάλο θέμα είναι το πώς πολλά νέα ζευγάρια δεν είναι ζευγάρια. Άρα όταν δεν είμαι ήδη ζευγάρι, πώς να γίνω ζευγάρι μέσα από αυτή τη διαδικασία. Μεγάλη κουβέντα. Και πώς να στηρίξω ένα τον άλλον όταν δεν είναι ζευγάρι, όταν δεν έχω παιδί ή όταν δεν μπορώ να αποκτήσω γρήγορα παιδί. Και πώς να πιστευτώ τον άλλον για να έρθει το παιδί. Έχω δύο παρατηρήσεις. Μία σε αυτό που λέτε τα ζευγάρια, που λέει ότι μου λέει μια φίλη, το κινητό της τελειώνει σε 367, τα παιδιά δεν αποτελούν απαραίτητη προϋπόθεση για να ευτυχήσει ένα ζευγάρι. Η υπογονιμότητα μπορεί να αποτελέσει αιτία αποξένωσης, όμως εμείς το παλεύουμε, αγαπιόμαστε, ταξιδεύουμε πολύ και καλύπτουμε έτσι το κενό. Λέει αυτή η φίλη. Μια άλλη όμως λέει ότι το πρόβλημα δεν είναι μικρό, είμαι παντρεμένη 5 χρόνια και δεν έχω κάνει ακόμα παιδί. Κάναμε όλες τις εξετάσεις, τελικά πρόβλημα έχει ο άντρας μου. Ο γιατρός μας πρότεινε εξωσωματική, αναφέρεται σε εσάς, τη δικιά σας γνώμη θέλει, εξωσωματική και ξένο σπερματοζωάρια, λέγοντας ότι είναι η μόνη λύση. Όμως ο άντρας μου δεν δέχεται κάτι τέτοιο. Λέει ότι τον μειώνει. Επισκεφθήκαμε έναν ψυχολόγο και το εξήγησε ότι πολλές φορές γονιός δεν είναι μόνο αυτός που γεννάει το παιδί. Δεν ακούει τίποτα. Λέει ότι προτιμά να μείνουμε έτσι παρά να κάνω εξωσωματική. Σκέφτομαι τα πάντα, ακόμα και να το χωρίσω. Σκέφτομαι καλά. Πριν απαντήσετε εσείς, πέστε μας λίγο τώρα αυτό. Είναι ένα τεράστιο θέμα το οποίο έθιξε. Υπάρχει ένας φόβος γι' αυτό, Ναι, υπάρχει ένας φόβος, υπάρχει μεγάλη ανασφάλεια, υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που κρύβονται ή και δεν κρύβονται, είναι και φανεροί πολλές φορές. Είναι η εξωσωματική εκτός από τον κόπο και την ψυχική φθορά δεν έχει τόσο πολύ. Τώρα το ξένος δότης είναι ένα ζήτημα που έχει να κάνει με το ποιος μου δίνει, πόσο έχει ελεγχθεί αυτό το. Ελέγχεται, υπάρχουν έλεγχοι. Ναι, δεν ελέγχεται με αυτά που κουβαλάει γενιά σε γενιά. Όπως και δεν ελέγχεται και το τι κουβάλισα εγώ στα δικά μου τα παιδιά, με αυτή την έννοια. Υπάρχει δυνατότητα. Υπάρχει. Ναι, υπάρχει δυνατότητα τέτοιου ελέγχου. Το ιστορικό δηλαδή του δότη. Το ιστορικό του δότη. Αυτό δεν είμαι σε θέση να το γνωρίζω αν ελέγχεται πάντα και αν τηρείται κάποιο πρωτόκολλο. Δυστυχώς τα στοιχεία μας είναι πολύ. Είναι επιφυλάξεις που ακούω από πολλούς ανθρώπους. Είναι πολύ ελλειπή σε αυτό το κομμάτι. Δεν υπάρχει κάποιο ενιαίο αρχείο. Ελέγχεται ούτε λοιπόν κάποια το ίδιο το σπέρμα. Ελέγχεται στην πορεία. Ναι. Μετά το παράγωγο, αν θέλετε, της γονιμοποίησης. Ελέγχεται πριν εμφυτευτεί και ελέγχεται και στη διάρκεια της εγκυμοσύνης μετά, αν υπάρχουν κάποιες ανομαλίες. Πέρα από αυτό το θέμα. Είναι να μην χάνουμε την μπάλα με το τι είναι φυσιολογικό, τι δεν είναι φυσιολογικό. Αναφέρθηκε και εκεί ότι ψάχνουμε διεξοδικά να βρούμε ποιος φταίει γιατί. Πολλές φορές δεν φταίει τίποτα. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Όπως επίσης και όταν υπάρχει ένα οργανικό αίτιο, είναι πολύ καλό να συμφιλιωθούμε με αυτή την ιδέα ότι υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει με τον έναν ή τον άλλο τρόπο να το ξεπεράσουμε ή να το αντιμετωπίσουμε. Από εκεί και πέρα, φτάνοντας στο συγκεκριμένο ερώτημα για τον ξένο δότη, είναι μια πολύ λεπτή κατάσταση. Ο καθένας για τον εαυτό του πρέπει να αποφασίσει. Προφανώς δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς τίποτα να παρέμβουμε. Δεν μπορώ να παρέμβω σε αυτό το κομμάτι και ούτε και μπορώ να πω αν αυτή είναι η μόνη λύση ή όχι, χωρίς να έχω μια πλήρη εικόνα των εξετάσεων. Κύριε Κετζίκη, για τα δύο σχόλια. Το ένα το αισιόδοξο του ζευγαριού που δεν κάνει παιδιά, αλλά το παλεύει και αγαπιέται και ταξιδεύει. Και το άλλο, δεν θα έλεγα απεσιόδοξο, της φίλης που μας έστειλε το μήνυμα και μάλιστα είπε να μην αναφέρομαι το όνομά της, είπε ότι 5 χρόνια προσπαθεί και δεν την εκνευρίζει πάρα πολύ η άρνηση του συζύγου της να συνεργαστεί στο θέμα της εξωσωματικής με ξένο δότη. Ναι, νομίζω ότι ο κ. Καρδαγλής με κάλυψε αρκετά. Δηλαδή, μίλησε και για το κομμάτι του τι είναι φυσιολογικό, έτσι. Το φυσιολογικό το ορίζει ο καθένας μας. Αν εμείς είμαστε εντάξει με αυτό σαν ζευγάρι, ποιος θα το κρίνει? Ποιος είναι ο δότης, τίνος είναι το σπέρμα, ποιος γεννάει, τίνος είναι το παιδί, δηλαδή έχει να κάνει περισσότερο με τη δική τους διαδικασία.
Νομίζω ότι δεν ξέρω τι γίνεται στις άλλες χώρες αυτό το θέμα, αλλά στη χώρα μας, συζητώντας με γιατρούς, αντιλαμβάνομαι ότι, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους άντρες να δεχτούν ότι υπάρχει υπογονιμότητα από τη δική τους πλευρά, ότι πάρα πολλές φορές δεν μπαίνουν καν σε αυτή τη διαδικασία και ξεκινάνε εξωσωματικές χωρίς να δούνε πώς μπορεί να βοηθηθεί ο άντρας από τη δική του πλευρά. Οπότε αντιλαμβάνομαι ότι μέσα σε αυτή την κοινωνία πάρα πολλοί άνδρες θα είναι αρνητικοί. Έχω ακούσει οπότε η πρώτη δουλειά πρέπει να γίνει είναι να ξεκαθαρίσουμε στον άντρα ότι ο αντρισμός δεν έχει να κάνει πάντα με την τεκνοποίηση. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δεν θα νιώθει χολός, δεν θα νιώθει λειψός εάν δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Ακριβώς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μία δουλειά δηλαδή και ίσως και σε ατομικό επίπεδο του να δω για το πώς εγώ βλέπω τον αντρισμό μου, γιατί θίγεται με αυτόν τον τρόπο, για το πώς εγώ τι θα βάλω σαν προτεραιότητα, αν θέλω να γίνω πατέρας, αν δεν θέλω, αν αυτό είναι μια δικαιολογία. Όλα αυτά τα κομμάτια νομίζω ότι είναι σημαντικά. Νομίζω ότι δεν είναι, συμφωνώ με τον κύριο Καρδαβλή, δεν είναι τόσο εύκολη η απάντηση. Νομίζω ότι είναι πολύπλοκο το θέμα. Αφορά πάρα πολύ και τη σχέση τους και το ρόλο του καθενός και αυτό που είπα πριν, δηλαδή η προτεραιότητα του να γίνουμε γονείς, τι σημαίνει όλο αυτό το κομμάτι, πόσο θέλουμε να προσπαθήσουμε. Επίσης, εγώ θα έλεγα, ας πάρουν και δεύτερη και τρίτη γνώμη, ίσως βοηθήσει. Νομίζω ο συνάδελφός σας πάντως έκανε προσπάθεια να πείσει ότι ο πατέρας δεν συνδέεται με το ποιος δίνει το σπέρμα για να ηρεμήσει λίγο και να πείσει τον πατέρα να συνεργαστεί. Κυρία Κωνσταρέλου, επειδή είναι δουλειά σας να βγάζετε παιδιά στον κόσμο, μπορείτε να μου πείτε γιατί είναι τόσο επώδυνο και βασανιστικό να μην κάνουμε παιδιά? Όταν δεν κάνουμε παιδιά. Καταλαβαίνετε τρόπο που συζητάμε ακόμα την υπογονιμότητα, να το κλείσουμε λίγο αυτό το κεφάλαιο. Έτσι θέλω να την άποψή σας θέλω. Γιατί συνδέουμε πάντα το ρόλο το δικό σας με την τεκνοποίηση. Ίσως δηλαδή ότι κάθε γυναίκα πρέπει να γίνει μάνα. Σε ένα μεγάλο ποσοστό από τότε παίζετε με τις κούκλες, που ξέρω, δεν ξέρω. Πρέπει να θέλει κιόλας. Ναι, το ερώτημα είναι να νιώθει κατάλληλη, αλλά είναι όμως βασανιστικό. Απλά είναι από τη φύση, νομίζω, αισθικτώδης η τάση να θέλουμε να γίνουμε μητέρες. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό των γυναικών οι οποίες είναι συνειδητοποιημένες με την φύση τους να μην θέλουν να γίνουν μαμάδες. Πολλές φορές παρατηρούμε και γυναίκες οι οποίες είναι συνειδητοποιημένες στο γεγονός ότι δεν θέλω να βιώσω τη μητρότητα και το κάνουν μόνο και μόνο λόγω των πιέσεων που έχουν από τον περίγυρό τους, δηλαδή να ικανοποιήσουν την επιθυμία των άλλων και όχι τη δική τους επιθυμία. Η φίλη Σοφία λέει τα κλειδιά, η λέξη κλειδιά, δεν ξέρω αν συμφωνείτε κύριε Ρικετζέκη, είναι λέει κατανόηση και στήριξη. Προφανώς εννοεί ποιος από τους δυο αντιμετωπίζει το πιο πρόβλημα. Ναι. Ωραία. Αν δεν θέλετε κάτι άλλο να πούμε και να... ανακάλυπτη την κυρία που είπε ότι το ζευγάρι δεν βρίσκει χαρές μόνο μέσα από τα παιδιά. Ναι. Όχι, ακάλυπτη, μας κάλυψε, γιατί δεν έφυγε ακάλυπτη. Ναι, συμφωνούμε, γιατί είπατε να κάνουμε ένα σχόλιο, αλλά δεν κάναμε. Δεν θέλω να νιώθει ότι την ξεχάσαμε. Συμφωνούμε και θεωρώ ότι αυτός είναι ο καλύτερος δρόμος για να προχωρήσω στο να γίνω γονιός. Να είμαι ήδη ζευγάρι, να περνάω καλά, να χαίρομαι μαζί με τον σύντροφό μου και αυτό μετά θα είναι η συνέχεια του να έρθει ένα παιδί. Ή και αν δεν έρθει, να δούμε τι κάνουμε εμείς οι δύο στο μεταξύ μας και πώς εμείς είμαστε ήδη οικογένεια. Και αυτό είναι μεγάλο θέμα. Δηλαδή, μιλάμε για το ότι είμαστε οικογένεια μόνο όταν έρχεται το παιδί. Ναι, και πόσο βάρος τοποθετούμε πάνω στο παιδί για να μας κάνει οικογένεια, έτσι. Δηλαδή... Και πόσο κλονίζεται η οικογένεια, φεύγει το παιδί και ούτω καθεξής. Αυτή η αίσθηση της πληρότητας μπορεί να την έχει ένα ζευγάρι πολύ πιο πριν φτάσει στο σημείο να τεκνοποιήσει. Και η τεκνοποίηση απλά να έρθει να συμπληρώσει, αν θέλετε, ή να μην συμπληρώσει, απλά να προσθέσει ένα κομμάτι σε αυτό που εμείς λέμε οικογένεια. Από την άλλη, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Με ρωτήσατε πριν και την κυρία Κωνσταρέλου, υπάρχουν γυναίκες οι οποίες όντως είναι συνειδητοποιημένες και για αυτές δεν είναι σίγουρα δεν είναι αυτός ο σκοπός το ένα παιδί. Για τις υπόλοιπες, οι οποίες μάλλον αποτελούν την πλειονότητα, θα έλεγα ότι απλά είναι ένα κομμάτι που τις ολοκληρώνει σαν γυναίκες. Αυτό από μόνο του είναι ένα θέμα συζήτησης. Λέω γιατί έρχονται ερωτήματα. Το ένα ερώτημα μου έβαλε ήδη, αν θυμάστε, η φίλη που είπε προηγουμένως για το θέμα του χωρισμού. Φτάνουμε μέχρι εκεί και μου ζητάνε να το σχολιάσω τώρα με δεύτερο μήνυμα.
Αν δηλαδή είναι συχνό φαινόμενο, αν το έχετε ξανακούσει εσείς, ότι το ότι δεν μπορούμε να αποκτήσουμε παιδιά, μήπως είναι λόγος να χωρίσουμε. Και το δεύτερο που μας βάζουν, και νομίζω αυτό θα το δούμε και στη συνέχεια μετά, κυρία Κετζέκη, το θέμα της κατάθλιψης. Βάζει την κατάθλιψη ως αιτία μη απόκτηση παιδιού, αλλά θα δούμε και την επιλόχεια, θα δούμε και την κατάθλιψη μετά την απόκτηση παιδιού. Οπότε είναι γενικότερο το ζήτημα. Πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, να επανέλθουμε, διότι πάμε και σε εξειδικευμένα ζητήματα, όπως για παράδειγμα, είχα πρόβλημα στο σπέρμα διαγνώστη, κάνοντας σπερμοδιάγραμμα, απεδείχθη ότι υπάρχει κυρσοκύλη. Έγινε επέμβαση και το σπέρμα φτιάχτηκε σταδιακά. Θέλει προσπάθεια και την αντιμετώπιση σωστή. Τελικά το στάδιο είναι εξωσωματική, δεν είναι η μόνη. Τελικά το τελευταίο στάδιο είναι εξωσωματική, δεν είναι η μόνη λύση. Όχι, σίγουρα δεν είναι. Άρα πρέπει να το παλεύουμε, γιατρέ, αυτό λέει. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον φίλο που έστειλε το μήνυμα και δίνει την ελπίδα ότι πρέπει να αισιοδοξούμε και να προσπαθούμε και με ιατρικές λύσεις να τα γιατρεύουμε μερικά πράγματα, με υπομονή όμως και με κατανόηση. Όπως είπε η Σοφία που έστειλε το μήνυμα προηγουμένως. Ένα μικρό διαφημιστικό και επανερχόμαστε. Είμαστε εδώ στο δεύτερο μέρος, στη Θεσσαλία Τηλεόραση, στην εκπομπή Εν Λευκό, ζωντανά κοντά σας. Επικοινωνείτε μαζί μας με τον γνωστό τρόπο μέσω των μηνυμάτων που στέλνετε και βλέπω ότι σας ενδιαφέρει το θέμα από τα μηνύματα που παίρνουμε. Θυμίζω το θέμα μας είναι ζητήματα που αφορούν με τα νέα ζευγάρια και την προσπάθειά τους να αποκτήσουν παιδί, αλλά και μετά από την ανατροφή του παιδιού. Πιθανώς να μην προλάβουμε να το εξαντλήσουμε όλο το θέμα, είναι πολύ μεγάλο και ίσως αν θελήσουν και οι καλεσμένοι μας να το επαναλάβουμε σε δεύτερη φάση που αφορά μετά την μητρότητα. Όμως όσο προλάβουμε να το συζητήσουμε, λέγαμε κατά τη διάρκεια του διαλύματος με τον κύριο Καραδαγλή, να θυμίσω τους καλεσμένους που με τιμούν την παρουσία τους, είναι ο κύριος Γιώργος Καραδαγλής, είναι με ευτήρας γυναικολόγος, είναι η κυρία Αγγελική Κωνσταρέλου, ανεξάρτητη ΜΕΑ, και είναι και η κυρία Σιμίνα Ρικετζέκη, ψυχολόγος. Λέγαμε λοιπόν με τον κύριο Καραδαγλή, ο οποίος υπηρέτησε την ιατρική 14 χρόνια στη Γερμανία, ότι δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό. Ξεκινάμε πάντα από τη γυναίκα, παρά το γεγονός, την αναζήτηση δηλαδή της αιτίας γονιμότητας μιλάω, παρά το γεγονός ότι είναι πιο εύκολο και πιο γρήγορο να τελειώνεις με τον άντρα. Με αυτό το σπερμοδιάγραμμα που ανέφερε ο φίλος τηλεθεατής προηγουμένως, κάνεις μια πρώτη διάγνωση, κάνεις 2-3 κινήσεις, έτσι είναι, κύριε Καραδαγλή. Ακριβώς. Και είναι πιο εύκολο σχετικά. Ακριβώς. Ενώ με τη γυναίκα μπορεί να είναι πάρα πολλές οι αιτίες, χώρια για τα ψυχολογικά μπορεί να έχουμε και ο άντρας και η γυναίκα, και χάνουμε χρόνο. Παρ' όλα αυτά, είπαμε ότι δεν μπορούμε να το παλέψουμε ακόμα το γεγονός ότι ο άντρας δεν μπορεί να φταίει και ο άντρας δεν μπορεί να μην γεννάει παιδιά. Διότι αυτός είναι άντρας, που λέγανε και παλιά τα διαφημίσεις. Λοιπόν, ένα σχόλιο μικρό, κυρία Ερκετζίκη, όσο μπορούμε πιο γρήγορα. Κατάθλιψη, χωρισμός λόγω υπογονιμότητας. Λόγω μη γονιμότητας, για την ακρίβεια. Μπορεί να προκαλέσει κατάθλιψη. Μπορεί. Μπορεί, φυσικά και μπορεί. Κατάθλιψη μπορεί να προκαλέσουν πάρα πολλά πράγματα, πόσο μάλλον αυτό το οποίο έρχεται και είναι κάτι, όπως είπε πριν η κυρία Κωνσταρέλου, ότι μία γυναίκα η φύση της λέει να γίνει μητέρα. Έτσι. Όταν λοιπόν αυτή η γυναίκα θέλει να ακολουθήσει τη φύση, έχει την ανάγκη να γίνει μητέρα και ξαφνικά η φύση της λέει όχι, φυσικά και είναι μια αιτία κατάθλιψης. Δεν μπορώ να έχω έλεγχο πάνω στο περιβάλλον μου και νιώθω ενοχές, νιώθω ότι κάτι που εγώ υπολείπομαι, ότι κάτι εγώ δεν αξίζω. Επιτρέπετε να πω για κάποιους που δεν ξέρουν, αν και το συζητάμε συχνά και μαζί έχουμε συζητήσει με την κατάθλιψη, δεν είναι βγαίνουν στους δρόμους φωνάζοντας και κλαίγοντας. Η κατάθλιψη έχει άλλες ενδείξεις. Ας διαβάσουν και ας δουν τώρα, μην το πούμε από την τηλεόραση αυτήν την ώρα. Όπως μου είπε μια φίλη να μην το αγκαλιάζουμε το κορίτσι, γιατί συνήθως οι γυναίκες το παθαίνουν πιο πολύ, αλλά όχι απαραίτητα. Μην την αγκαλιάζουμε σαν ένα μωράκι και προσπαθούμε να την παρηγορήσουμε. Φαντάζομαι άλλες τεχνικές πρέπει να εφαρμόσουμε, δεν είναι. Και δεν λέγονται όλα αυτά στις 5 λεπτά στην τηλεόραση, αλλά. Εξαρτάται και από το βαθμό της κατάθλιψης και την ένταση, από τη διάρκεια, από όλα. Δηλαδή, μπορεί να έχω απλά μια θλίψη. Επίσης, έχουμε ξανασυζητήσει ότι πολλές φορές μπερδεύουμε την κατάθλιψη με τη θλίψη. Δηλαδή, όταν ακούω κάτι το οποίο μου είναι επώδυνο και οδυνηρό, είναι φυσιολογικό να νιώσω θλίψη και να περάσω μία περίοδο που θα βιώσω αυτή τη θλίψη. Η κατάθλιψη είναι κάτι το οποίο μένει. Κάτι το οποίο δεν με αφήνει να είμαι λειτουργικός στην καθημερινότητά μου πέρα από την πρώτη περίοδο. Δηλαδή, πρέπει να έχουμε συμπτώματα διάρκειας πάνω από 2 μήνες για να μιλήσουμε για κατάθλιψη. Στην κοινωνία μας πάρα πολύ έντονα μιλάμε για κατάθλιψη, ακόμα και όταν μιλάμε για μια απλή θλίψη. Άρα λοιπόν αυτά πρέπει να τα διαχωρίσουμε. Εγώ επιμένω πάρα πολύ στο ότι πολλές φορές όταν ένας άνθρωπος βιώνει είτε θλίψη είτε κατάθλιψη, τον παρακινούμε να περάσει καλά, να γελάσει, να βγει. Αυτό είναι που δεν βοηθάει. Είναι το να δούμε, να δεχτούμε ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να καταλάβουμε το περνάει μια κατάστασή δυσκολία, ακριβώς, να την αποδεχθούμε. Και μετά στήριξη ψυχολόγου ή ψυχιάτρου ειδικών. Πάμε παρακάτω στο θέμα του διαζυγίου. Είναι ωραία η παρέμβαση. Μ' αρέσει που μπαίνετε στην κουβέντα μας.
Ο 776 ή 776, δεν φαίνεται είναι άνδρας ή γυναίκα, λέει όλα είναι ζήτημα κτητικότητας. Εάν δεν ασχοληθούμε με το θέμα του παιδί σου ή το παιδί μου ή ποιος το αποκτά, τότε θα συζητήσουμε και εναλλακτικές, όπως είναι η υιοθεσία ή οι τεχνικές λύσεις. Όχι το διαζύγιο. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Ναι, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Το κτητικότητας προφανώς το εννοεί, δεν ξέρω, αφού δεν υπάρχει κτήμα αυτή, ναι, δεν υπάρχει παιδί. Επειδή αυτή η απάντηση, δεν ξέρω αν είναι απάντηση στο σχόλιο της προηγούμενης κυρίας, και επειδή δεν θέλω να μπούμε στη διαδικασία να κρίνουμε αυτό, και από το σχόλιο της προηγούμενης κυρίας, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι μπαίνουν μέσα στη σχέση τους και στο κομμάτι του παιδιού πάρα πολλά ζητήματα. Θα έλεγα να μην λέμε αυτό το όλα. Όλα είναι αυτό, όλα είναι εκείνο. Όχι, είναι και αυτό, είναι και εκείνο. Ναι, είναι σημαντικό το ζήτημα της κριτικότητας και τη βάζω σαν προτεραιότητα. Δεν είναι μόνο αυτό. Μάλιστα. Θέλετε κάτι να προσθέσετε γι' αυτό για να πάμε στο στάδιο της εγκυμοσύνης που είναι λίγο το που μας ενδιαφέρει περισσότερο στο κομμάτι και το δικό σας. Εν πάση περιπτώσει, κρατάμε το γεγονός, κύριε Κετζίκη, να το κλείσουμε αυτό, αισιοδοξία. Το παλεύουμε, το στηρίζουμε ένα στον άλλον, αυτό που λέμε και με υπομονή, με την καθοδήγηση των ειδικών και το παλεύουμε. Άλλοι λένε τεχνικές, είχα διαβάσει κάπου να γράφεις στο ημερολόγιο, λέει, τη σκέψη σου. Τι άλλο λέει, να αφιερώνεις χρόνο για τον εαυτό σου, να γυμνάζεις, να τρέχεις κλπ. Διάφορες τεχνικές, αλλά οι οποίες όμως δεν λύνουν τα. Αν θέλουμε να βοηθηθούμε, ο καθένας θα βρει το δικό του τρόπο. Ποια τεχνική του ταιριάζει, ποιος τρόπος. Και ήρθε η περυπόθητη στιγμή, η πολυπόθητη στιγμή και έμεινε το ζευγάρι, συνέλαβε και είναι έγκυος. Τι κάνουμε σε εκείνη την περίπτωση, κύριε Γαρδαγλή, πρώτα, εξετάσεις? Κάνουμε εξετάσεις, ναι. Τις οποίες και αυτές θα τις αλλάζει το σώμα, αλλάζει η σχέση μας. Αλλάζουν πολλά πράγματα. Αλλάζει η ίδια η γυναίκα, αλλάζει η σχέση του ζευγαριού, μπαίνουν άλλες σκέψεις, μπαίνουν άλλες προτεραιότητες. Σιγά σιγά πρέπει να συμφιλειωθούν με την ιδέα ότι θα φέρουν μια νέα ζωή στον κόσμο. Θα μπει τρίτο στην ιστορία, στη σχέση μας. Θα μπει τρίτο στην ιστορία και στη σχέση και στην ιστορία και στις ευθύνες και σε πολλά πράγματα. Αλλάζει όλη η ζωή και αλλάζουν οι προτεραιότητες. Πρέπει να δούμε το ζευγάρι σαν ζευγάρι και την οικογένεια σαν οικογένεια. Το σύνολο, όλο μαζί, πώς ανταποκρίνεται σε αυτό το νέο ρόλο. Οι εξετάσεις, ναι, γίνονται και οι ιατρικές εξετάσεις και δεν είναι λίγες. Μπορώ να πω ότι είναι αρκετές αυτές που χρειάζεται να γίνουν. Φαντάζομαι σε κάθε επίσκεψη αρέα που έρχεσαι, λέει ένα μήνα περίπου. Κάθε μήνα να κάνεις εξετάσεις. Ναι. Δεν είναι πάντα απαραίτητες οι εξετάσεις κάθε μήνα. Και αυτές μπορούμε να τις εξατομικεύσουμε ανάλογα με το τι δεδομένα ιατρικά έχουμε. Καλό είναι όλα να γίνονται με μέτρο. Κυρία Κωνσταρέλο, εμπλέκεστε και πριν τη γέννα, σωστά? Ναι. Εσείς ως ειδικότητα. Δεν ξεγεννάτε μόνο. Πριν τη σύλληψη. Και πριν τη σύλληψη. Ωραία. Η προετοιμασία, το ιδανικότερο μάλλον η προετοιμασία είναι να ξεκινήσει πριν τη σύλληψη. Δηλαδή όταν έχουμε προχωρήσει σε μια επιλογή ότι τώρα θέλω να γίνω γονιός, ναι. Ξεκινάμε με μια διαδικασία προετοιμασίας του σώματος και της ψυχολογίας, ούτως ώστε ολιστικά, σαν οντότητα, να είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε με τις καλύτερες ιδανικότερες συνθήκες τη νέα ζωή που θα κυοφορήσουμε. Πρακτικά, όταν λέτε το σώμα προετοιμάζεται, τι γίνεται? Πρακτικά. Κάνουμε ασκήσεις, δηλαδή, διατροφικά. Διατροφικά. Πολύ Πρέπει ωραία. να εμπλουτίσουμε τη διατροφή μας. Δυστυχώς δεν τρώμε ποιοτικά. Γενικότερα. Ναι, τρώμε πολύ, αλλά όχι ποιοτικά. Οπότε πρέπει να ενισχύσουμε τη διατροφή μας με τέτοιες τροφές που να μας βοηθήσουν να προσλαμβάνουμε όλα τα θρεπτικά συστατικά. Άλλωστε, πολλά θέματα στη συνέχεια, δηλαδή με το που επέλθει η εγκυμοσύνη, κατά πόσο υγιής θα προχωρήσει να είναι μια εγκυμοσύνη, σχετίζεται με το πόσο προετοιμασμένο είναι το σώμα πιο πριν. Να φέρω ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα. Συνήθως αντιλαμβανόμαστε ότι μια γυναίκα είναι έγκυος όταν έχει καθυστέρηση στην περίοδό της. Μία εβδομάδα καθυστέρηση, δεύτερη, θα αρχίσει να αναρωτιέται κάτι συμβαίνει τώρα, ας κάνω ένα τεστ εγκυμοσύνης και θα βγει θετικό. Όταν το τεστ εγκυμοσύνης βγει θετικό, ήδη το μωρό μας έχει κάποιες εβδομάδες ζωής. Σωστά. Που σημαίνει ότι πώς υποστηριζόταν αυτές τις εβδομάδες διατροφικά, ψυχολογικά, με καμία αλλαγή. Με καμία αλλαγή. Ναι. Ακριβώς. Ο κανόνας αυτό δεν λέει, δεν αλλάζει τίποτα. Δεν ήξερε καν ότι είναι έγκυος, οπότε δεν αλλάζει και η συμπεριφορά της τίποτα. Άρα λοιπόν προετοιμαζόμαστε από πριν, καλά λέτε, ναι.
Αν μου επιτρέπετε να πούμε ότι δεν είναι παθολογική η κατάσταση η εγκυμοσύνη. Τείνουμε εμείς πολλές φορές να την κάνουμε παθολογική, είτε με τις εξετάσεις που προτείνουμε να κάνουμε, είτε βάζοντας τη γυναίκα σε αυτή τη διαδικασία να σκέφτεται ότι κάτι συμβαίνει, πρέπει να το ελέγξω, πρέπει να το δω, Δεν είναι μια παθολογική κατάσταση, είναι μια φυσιολογική κατάσταση. Οι γυναίκες είναι υγιείς. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε να βρούμε αν φταίει κάτι, αν δεν φταίει κάτι. Γι' αυτό και είναι σημαντικό το κομμάτι της προετοιμασίας, ώστε να μην χρειαστεί η γυναίκα να αλλάξει τόσα πολλά πράγματα στον τρόπο ζωής της. Εγώ θα αναφέρω άλλα παραδείγματα. Θα αναφέρω το κάπνισμα, το αλκοόλ. Αυτά, αν έχουν περιοριστεί από πριν, είναι πολύ πιο εύκολη η μετάβαση, αν θέλετε, στο στάδιο της εγκυμοσύνης. Δεν θα χρειαστεί η γυναίκα να περιοριστεί σε τόσα πολλά πράγματα. Πράγμα που συνήθως γίνονται μετά τον πρώτο-δεύτερο μήνα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, όταν ήδη το μωρό θα έχει αρχίσει να αναπτύσσεται. Ναι, και όταν διαπιστώνει πάλι δεν ξεκινάει με κουμπί την επόμενη μέρα. Οπότε σταδιακά μέχρι να γίνει αυτή η αλλαγή του τρόπου ζωής. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Γυμναστική, κάνουμε κάτι ασκήσεις ή μόνο η διατροφή αλλάζει? Αλλάζει κάτι κάνουμε και ασκήσεις στο σώμα? Σαφέστατα, επειδή έχουμε μια καθιστική ζωή στη σημερινή εποχή, είναι καλό να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία πριν από την εγκυμοσύνη, ούτως ώστε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης να συνεχίσουμε με μια ήπια καθημερινή άσκηση, εβδομαδία, 2-3 φορές τη βδομάδα. 2,42 πόσες μέρες καθυστέρηση πρέπει να έχει η γυναίκα για να διαπιστωθεί ότι μπορεί να είναι έγκυος? Θεωρητικά και από την πρώτη μέρα της καθυστέρησης. Μάλιστα. Είναι πολύ ευαίσθητα τα όσο περισσότερο περνάει, τόσο περισσότερο χρόνο χάνεις. Ναι. Μάλιστα, όπως μας είπε η κυρία Κωνσταρέλο. Δεν χάνει χρόνο. Όχι, το λέω, χάνεις χρόνο, χρόνο στη διατροφή και στα μέτρα πρέπει να πάρεις για το έμβριο, όχι για το κύμα. Η ειδική πάντως της προγεννητικής και περιγεννητικής αγωγής, όλοι λένε ότι πρέπει από όταν αποφασίζουμε ότι θέλουμε να τεκνοποιήσουμε, να αλλάζουμε. Ελπίζω να μην αλλάζουμε, να είναι ο τρόπος ζωής μας αυτός, αλλά τουλάχιστον να αρχίζουμε να έχουμε τέτοιες καλές συνήθειες στον τρόπο ζωής μας, στον τρόπο διατροφής μας, έτσι ώστε να έχουμε μια υγιή και εύκολη και χωρίς επιπλοκές εγκυμοσύνη και ένα υγιές παιδί. Έτσι. Γιατί το παιδί θα τραφεί από όλο αυτό που συμβαίνει μέσα στο σώμα της γυναίκας. Μάλιστα. Στην περίοδο λοιπόν, πάμε στο περιγεννητική τώρα λοιπόν φροντίδα. Να τα δούμε την αρχή. Σε επίπεδο ιατρικό θέλει τακτικές εξετάσεις. Κάνετε κάτι άλλο εσείς? Δεν χρειάζεται που άμα δεν προκύψει πρόβλημα, δεν εμπλέκεστε. Σαν ειδικότητα εννοώ. Όχι, κάνουμε τους τακτικούς ελέγχους. Τους τακτικούς ελέγχους και ανάλογα ενεργείτε. Ανάλογα ενεργούμε, ναι. Η περιγεννητική φροντίδα, να πούμε ότι ορίζεται αυστηρά από την 22η εβδομάδα μέχρι 2 εβδομάδες μετά τη γέννα. Είναι ένα πολύ περιοριστικό... Συμπεριλαμβάνει και τις 2 εβδομάδες μετά τη γέννα, ναι, αλλά είναι ένα πολύ αυστηρά οριοθετημένο χρονικό παράθυρο, αν θέλετε, το οποίο δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Όπως είπε και η κυρία Ερκετζίκη προηγουμένως, αν θέλουμε να μιλάμε για σωστή περιγεννητική φροντίδα, πρέπει να ξεκινήσουμε πολύ πιο πριν. Και να ένα ενιαίο στάδιο προγεννητική και περιγεννητική, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αφού ξεκινήσαμε σωστά, αν ξεκινήσαμε εγκαίρως, συνεχίζουμε και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αλλάζουμε κάτι κατά τη διάρκεια της κοίησης, στην τακτική μας συμπεριφορά μας. Συνεχίζουμε την ίδια διατροφή που έχουμε αποφασίσει πριν τη σύλληψη, σωστά, αν το έχουμε κάνει. Αλλιώς μετά. Μια καλή ποιοτική διατροφή. Κάνουμε κάποιες ασκήσεις που για να προετοιμάσουμε, είναι αυτές πολύ νωρίς, θα τις κάνουμε τις τελευταίες εβδομάδες πριν το και το. Αυτές τις ασκήσεις ένα είδος κάνουμε... άσκησης που είναι εξαιρετικά βοηθητικό είναι το περπάτημα. Ό,τι πιο απλό θα μπορούσε να κάνει μια γυναίκα. Η τελευταία τάση είναι οι γυμναστικές ασκήσεις τύπου γιόγκα. Δεν επικεντρώνονται μόνο στις τεχνικές γυμναστικής που περιλαμβάνει η γιόγκα. Έχει να κάνει και με τεχνικές αναπνοής που δουλεύει η γυναίκα πάρα πολύ. Αυτό σχετίζεται με το κομμάτι της καλής οξυγόνωσής της, οπότε οξυγονώνεται πολύ καλά και το μωρό της. Και το χρειάζεται για τις ανάσες τις σωστές όταν θα έρθει η ώρα του τοκετού, έτσι δεν είναι? Το χρειάζεται και τότε, αλλά όχι μόνο τότε. Γενικότερα βλέπουμε ότι όσο πιο νωρίς ξεκινάει να αναπνέει καλύτερα, θα βοηθηθεί ακόμα περισσότερο και κατά τη διάρκεια του τοκετού. Δηλαδή, η αναπνοή, ο τρόπος αναπνοής που την εκπαιδεύουμε, γίνεται βίωμα την ώρα του τοκετού. Δεν χρειάζεται δηλαδή να σκέφτεται τον τρόπο που πρέπει να αναπνεύσει. Εσείς δουλεύετε με ομάδες ή και ατομικά, ανάλογα, όπως τυχαίνει?
Ναι, ανάλογα. Κυρία Κετζίκη, το κομμάτι το ψυχολογικό, τι κάνουμε σε αυτήν την περίοδο? Σε αυτή την περίοδο. Της περιγεννητικής φροντίδας, ας πούμε, και... Κυρίως πάμε ανάλογα με την ανάγκη της γυναίκας. Δηλαδή βγαίνουν διάφορα θέματα, όπως είπα πριν, με το θέμα της μητρότητας, της ευθύνης, των περιορισμών. Αν εγώ θεωρώ ότι αρχίζω να περιορίζομαι για να προσέχω γιατί έχω, ας πούμε, την εγκυμοσύνη μου, του αν με θεωρούν άρρωστοι, ανάπηροι από την κοινωνία ή από την οικογένειά μου, πόση κατανόηση έχω από τον σύντροφο, πόσο νιώθω ότι είμαστε μαζί σε αυτό το δρόμο ή πόσο νιώθω ότι έχω αναλάβει μόνη μου αυτό το ρόλο. Βγαίνουν διάφορα θέματα σε αυτή την περίοδο. Οπότε βασικό είναι η στήριξη, η πληροφόρηση, η δουλειά στη σχέση της μαμάς με το έμβριο. Βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης και εδώ πέρα μπορεί να έχουμε, ας πούμε, οι ορμόνες παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, οπότε και η ψυχολογική υποστήριξη στο ακόμα και να έχω τη σωστή ενημέρωση από τον γιατρό μου ή από τη ΜΕΑ μου για το τι κάνουν οι ορμόνες, για το ότι κάποια πράγματα είναι φυσιολογικά να τα νιώθω, να τα σκέφτομαι. Για το να μιλάω για προβληματισμούς που μπορεί να ντρέπομαι να πω στους άλλους ανθρώπους, γιατί μπορεί να σκέφτομαι ότι είναι μόνο καλό να περιμένω ένα παιδί και ντρέπομαι να μιλήσω για το δικό μου βάρος ή για τις δικές μου έγνοιες ή για το ότι οι άλλοι δεν με καταλαβαίνουν. Τέτοια κομμάτια μπορούμε να συζητήσουμε. Η 699 είναι σίγουρα γυναίκα, ρωτάει δύο ζητήματα, λέει απορίες δύο. Πρώτη απορία, γιατί πριν το γάμο είναι το παιδί σου και με το γάμο είναι το παιδί μας? Προφανώς εννοεί για εγκυμοσύνες, φαντάζομαι εγώ τώρα είναι επιθυμητές. Η συμπεριφορά του άντρα πολλές φορές είναι να μην το θεωρεί δικιά του ευθύνη και δικό του κομμάτι αυτό. Ερμηνεύω εγώ, μπορεί να κάνω λάθος. Λοιπόν, και η δεύτερη απορία. Μάλλον, ναι. Αφού λέει μάλλον του να μείνω έγκυος και να σου πω ότι είμαι έγκυος, είναι παιδί σου, κάνω... κάνει ό,τι καταλαβαίνεις. Και όταν είναι μέσα στο γάμο είναι το παιδί μας. Επίσης, η ίδια ρωτάει τη δεύτερη απορία. Γιατί την ίδια στιγμή που αισθάνομαι περίεργα, αν συνεχίζω να αρέσω για να είμαι ελκυστική στον σύντροφό μου, όλη του η προσοχή είναι στραμμένη στην κοιλιά μου? Ναι. Μάλιστα. Και αυτό το παρέλειψα και αυτό είναι μεγάλο κομμάτι που αφορά τις γυναίκες. Το αν αρέσω και αν είμαι ακόμα ελκυστική. Αν είμαι ελκυστική. Πώς μπορώ εγώ ίσως να βιώνω τον εαυτό μου ακόμα και σαν αποκρουστικό, και γι' αυτό είναι όλο αυτό το κομμάτι του πόσο συνειδητά γίνομαι μαμά, πόσο συνειδητά αναλαμβάνω αυτό το ρόλο της μητρότητας. 9.57 θα σχολιάσετε. Θέλετε να σχολιάσετε από αυτού? Ναι, κάντε το, γιατί έχω άλλα δύο μηνύματα διάβαζα να τελειώνω. Γενικά, όλο το κομμάτι αυτό της περιγεννητικής είναι, πέρα από τη χρονική αναλλαγή, χαρακτηρίζεται από πολλές αλληλένδετες και εναλλασσόμενες ανάγκες, οι οποίες είναι πολλές φορές και αντίθετες μεταξύ τους. Άλλες ανάγκες έχει ο άντρας, άλλες ανάγκες έχει η γυναίκα, άλλες ανάγκες έχει το έμβριο. Όλα αυτά πρέπει κάπου να τα συμβιβάσουμε. Ο ρόλος μας είναι περισσότερο συμβουλευτικός, παρενετικός, αν θέλετε να μεταδώσουμε κάποια γνώση, και όσο νωρίτερα ξεκινήσουμε, τόσο πιο εύκολο είναι για το ζευγάρι. Ξεκινάμε από πολύ νωρίς να τους παροτρύνουμε να διαβάσουν κάποια πράγματα, να ασχοληθούν περισσότερο με το αντικείμενο, ώστε να μην βρεθούν προεκπλήξεων αργότερα, όταν θα έρθει και το παιδί, γιατί μετά ανατρέπονται πάρα πολλά πράγματα. Δεν μένει τίποτα ίδιο ουσιαστικά και πρέπει να προσαρμοστούν πάρα πολύ γρήγορα. Δεν έχουν το χρόνο. Σωστά. Μετά τα ζευγάρια. Ο 698 ρωτάει η κυρία Κωνσταρέλου αν αυτά που περιγράψετε αφορούν μόνο τη γυναίκα και δεν εμπλέκεται καθόλου άντρα στη διαδικασία αυτή. Προφανώς όχι να αναπνέει, αλλά μήπως το βγάζουν τελείως έξω και δεν παρακολουθεί τη διαδικασία και αυτό είναι σε βάρος. Όχι, αντίθετα. Προσπαθούμε να τον βάλουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία πόσο το δυνατόν πιο νωρίς γίνεται. Και είναι αστεία η αμηχανία του, συνήθως? Μπλέκεται, καταλαβαίνει, μπαίνει στην ιστορία αυτή ή είναι λίγο περίεργος και λίγο έτσι συστάσεις? Τα τελευταία χρόνια παρατηρώ μια έντονη τάση οι σύζυγοι να ακολουθούν. Τις συζύγους. Ναι. Μπράβο. 9.57. Προσωπικά πιστεύω ότι το παιδί είναι ο καθρέφτης του ζευγαριού. Με τη γέννηση του παιδιού έρχονται όλα τα ελαττώματα των γονιών στο φως. Όποιο ζευγάρι αντέχει δεν χωρίζει. Όποιο ζευγάρι όμως δεν ταιριάζει, αξίζει να χωρίσει. Μάλιστα. Δεν είναι τόσο απλό το θέμα. Δεν είναι τόσο απλό. Προφανώς. 9.80. Υπενθυμίζω ότι οι γυναίκες πρέπει να τεκνοποιούν σε μικρή ηλικία. Το σύστημα όμως τις έκανε γεροντοκόρες και αυτό πληρώνεται. Και 2.42. Είπαμε πριν από λίγο ότι έχει ανέβει το όριο, αλλά η επιστήμη δεν είναι αποτρεπτική, έτσι, γιατί με αυτό το μήνυμα μην αγχωθούν οι φίλες μου. Ναι. Δεν νομίζω ότι το σύστημα της έκανε γεροντοκόρες. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα που αλλάζουν με τους καιρούς. Αυτή τη στιγμή η γυναίκα προφανώς δεν θεωρεί
πρώτο της μέλημα ή απόλυτη πληρότητα το να τεκνοποιήσει, όσο το να σταθεί στα πόδια της σε όλους τους τομείς τους κοινωνικούς. Να κάνει καριέρα, να εκπαιδευτεί σωστά. Και προφανώς το παιδί περνάει σε δεύτερη μοίρα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν νομίζω ότι είναι θέμα συστήματος, είναι θέμα πολύπλευρο και μέρος της κοινωνίας μας. Θα σας μεταφέρω τώρα μια ερώτηση που κάνει μια τηλεθεάτρια. Αλλά, αγαπητοί φίλοι, έχετε γιατρό. Τώρα, όχι γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Τώρα, αμοξύλιο για το δόντι που είναι πρισμένο σε εγκυμοσύνη είναι επιτρεπτό. Λοιπόν, γενικά θέλει προσοχή λίγο για το τι φάρμακα παίρνουν. Θέλει προσοχή, αλλά δεν θέλει και υπερβολές. Είπαμε πριν ότι είναι μια σχετικά φυσιολογική κατάσταση και δεν κάνει να την κάνουμε παθολογική. Άρα, με συμβολή γιατρού μπορεί να πάρει κάποια φάρμακα. Να συμβουλευτεί το γιατρό της, εφόσον της το σύστησε, πιστεύω ότι είναι σε μια θέση ο γιατρός της να κρίνει και να της προτείνει το σωστό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αν σου είπε ο γιατρός να το πάρετε. Αλλά θέλω να πω ότι αυτές οι συνταγές, οι συμβουλές από το τηλέφωνο δεν βοηθάνε πολύ. Χρειάζεται να συμβουλεύετε τον δικό σας τον γιατρό που ξέρει καλά στη κατάστασή σας και σε ποια περίοδο εγκυμοσύνης βρίσκεστε. Υπάρχει κάτι που θέλουμε να προσθέσουμε στο κομμάτι της περιγεννητικής περίοδου και του περιγεννητικού ελέγχου και φροντίδας? Τη περίοδου αυτή. Τα έχουμε καλύψει τα τρία κομμάτια αυτά, τα τρία σκέλη, για να πάω στην ώρα του τοκετού. Ναι. Ξεκάθαρος αυτός ο ρόλος του μπαμπά. Γιατί φαίνεται ότι σε αυτή την περίοδο ο σύντροφος δεν έχει πολύ μεγάλο ρόλο. Όχι, αντίθετα. Ο ρόλος του είναι πάρα πολύ σημαντικός. Όλες οι γυναίκες έχουν ανάγκη το σύντροφό τους να είναι μαζί σε αυτόν. Χρειάζεται να είναι υποστηρικτικός, να είναι φροντιστικός. Δεν το λέω επειδή είμαι γυναίκα, έτσι, αλλά χρειάζεται και ο σύντροφος να αντιληφθεί το δικό του ρόλο και ότι σε αυτό προφανώς πρέπει να πορευτούν μαζί. Ότι οι ανάγκες που έρχονται και ότι όλο αυτό που συμβαίνει στην αλλαγή της γυναίκας είναι μια αλλαγή και στη δική του σχέση. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να μείνει έξω από αυτό και να μην... Κύριε Καρονακλή, παρακαλώ. Επειδή τέθηκε και το θέμα άντρας και γυναίκα, σαν άντρας να σχολιάσω ότι θίγοντας, αν θέλετε, και το θέμα που είπαμε προηγουμένως της κτητικότητας, πρέπει το ζευγάρι να είναι συνειδητοποιημένο ότι το παιδί αυτό είναι δικό τους, είναι από κοινού και σαν απόφαση και σαν αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα, ο άντρας βρίσκεται φυσιολογικά σε μια αμήχανη θέση, γιατί δεν είναι αυτός ο οποίος περνάει. Και δεν γίνεται και στο σώμα του. Δεν γίνεται στο σώμα του. Είναι κάτι το οποίο δεν τον αφορά, αν θέλετε, άμεσα, αλλά περισσότερο έμεσα. Είναι επομένως αμήχανη η θέση του, παρ' όλα αυτά δεν πάβει να είναι σημαντική. Και η στήριξη χρειάζεται... Νομίζω για αυτό το παράπονο της φίλης που έλεγε είναι το δικό σου παιδί, αλλά μετά είναι δικό μας. Ναι. Δεν ξέρω αν το εννοούσε με αυτή την έννοια που δεν τα αναγνωρίζουν πολύ και λέει: κάνει ό,τι καταλαβαίνεις, ρίξ' το άμα θέλεις. Ή αν έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν έχει συνειδητοποιήσει ο άντρας πότε το κομμάτι αυτό είναι κομμάτι της ψυχής του και δικό του. Εν πάση περιπτώσει, να φτάσουμε στο διάστημα. Ναι, κύριε Κωνσταντέλα, μέσα από την ενεργή συμμετοχή του, αντιλαμβάνεται και ο ίδιος και παίρνει πολλές γνώσεις για πράγματα τα οποία είναι φυσιολογικά κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, γιατί επειδή είναι έξω από αυτή την κατάσταση, αγχώνει εξαιρετικά τη σύντροφό του παρατηρώντας αυτές τις αλλαγές, ότι είναι δηλαδή κάποια παθολογία. Δηλαδή η συμπτωματολογία της εγκυμοσύνης που είναι φυσιολογική, πρακτικά θέματα όπως η σεξουαλική επαφή κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οπότε όλα αυτά τα θέματα θίγονται. Και ακόμα και σωματικά, η αναγούληση, τα συγκεμετό ή άλλα προβλήματα, αυτά τα θεωρούν σαν αρρώστια, ενώ είναι φυσιολογικά, συνδέονται πάρα πολύ με την εγκυμοσύνη. Οπότε καθώς ενημερώνεται για όλη αυτή την φυσιολογικότητα, μπορεί και την υποστηρίζει πρακτικά στην καθημερινότητά της. Άρα δεν χρειάζεται οπωσδήποτε. Ερώτηση: αλλάζει άρδινη ψυχολογική συμπεριφορά της γυναίκας κατά την εγκυμοσύνη? Πώς πρέπει ο σύντροφος να αντιμετωπίζει αυτή την κατάσταση? Είπαμε ότι αλλάζει. Αλλάζει. Άρδιν, εντάξει, δεν γίνεις ένας άλλος άνθρωπος. Έχεις και άλλη μία ταμπέλα. Είσαι και μαμά, εκτός από γυναίκα. Νομίζω αλλάζει και για τους δύο. Αλλάζει. Και εξαρτάται, πάλι θα το τονίσω, πόσο συνειδητά το κάνεις και πόσο πραγματικά αναλαμβάνεις αυτό το ρόλο για να αλλάξεις. Υπάρχουν γυναίκες ή και άντρες που δεν αλλάζουν και δεν αλλάζουν καθόλου, δεν αντιλαμβάνονται ποτέ το ρόλο τους. Εδώ στην προκειμένη του, για να απαντήσουμε τώρα στο ερώτημα του φίλου τηλεθεατή της τηλεθεάτριας, αυτό το πρώτο πράγμα που έχει να κάνει είναι να προσπαθήσει να κατανοήσει τον άλλον, έτσι. Σε πρώτη φάση. Ωραία. Πάμε τώρα στη διάρκεια της. Ήρθε με το καλό η ώρα και έχουμε τον τοκετό.
Ερώτηση, ο 069 ρωτάει γιατί έχουν αυξηθεί τα τελευταία χρόνια τόσο πολύ οι καισαρικές. Είναι θέμα οικονομικό? Γιατί χρεώνεται από εσάς πολύ περισσότερο ή προκύπτουν θέματα ασφάλειας και είστε πιο εύκολοι τώρα να το κάνετε? Έχουν αυξηθεί, είναι αλήθεια τώρα. Αυτό νομίζω δεν το αμφισβητεί κανείς. Έχουν αυξηθεί, είναι ένα θέμα το οποίο εδώ και χρόνια παρατηρείται. Δεν είναι κάτι πρόσφατο. Όχι, σίγουρα δεν είναι. Μια δεκαετία μπορεί παραπάνω. Υπήρχε από πολύ καιρό. Αν θέλετε να μιλήσουμε με κάποια νούμερα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναγνωρίζει ένα 10 με 15% των τοκετών στο σύνολό τους ότι είναι απαραίτητοι ιατρικά να γίνουν με καισαρική τομή. Είμαστε σε αυτά τα όρια εμείς ή είμαστε λίγο παραπάνω? Είμαστε παραπάνω. Μπράβο. Σχεδόν η μισή, όχι. Έχει πάρα πολλούς όμως παράγοντες οι οποίοι εμπλέκονται και οι οποίοι έχουν να κάνουν όχι μόνο με ιατρικά θέματα σίγουρα, αλλά σίγουρα δεν είναι αντιπροσωπευτικό και αυτό το 10 με 15%. Αν μου επιτραπεί να πω ότι στη Γερμανία ο αριθμός των καισαρικών ήταν και ένας παράγοντας αξιολόγησης του κάθε μεευτηρίου. Επομένως, είχες να δώσεις και ένα λόγο, το κάθε μεευτήριο να δώσει λόγο στην ελεγκτική αρχή γιατί έκανε τόσες καισαρικές. Εκεί επίσης δεν δέχονται... Καλό μου ακούγεται. Εμείς δεν τα κάνουμε αυτά στην Ελλάδα, ναι. Απέχουμε από αυτό ακόμα. Απέχουμε για πολλούς λόγους, γιατί απλούστατα στον ιδιωτικό τομέα μπαίνουν και άλλα θέματα μέσα. Δεν είναι τόσο απλό. Εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχει τώρα πάντως, σίγουρα δεν είναι θέμα οικονομικό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Ένα μεγάλο κομμάτι, ένα μεγάλο ρόλο παίζουν και οι ίδιοι οι γονείς. Υπάρχουν πάρα πολλοί γονείς οι οποίοι ζητάνε από μόνοι τους την καισαρική τομή. Γιατί έχουν ακούσει από φίλες τους, από φιλικά ζευγάρια, ήταν κάτι σχετικά εύκολο, σχετικά ανώδυνο και προγραμματισμένο. Το μεγάλο προσόν είναι αυτό. Ο φόβος και ο δικός μας από ιατρικής άποψης και των γονιών είναι ότι θα συμβεί κάτι απρόσμενο. Το οποίο όσο φυσιολογικό κι αν είναι, το απρόσμενο πάντα εγκυμονεί ασυνείδητα κάποιους κινδύνους. Δεν έχει κάποια λογική βάση αυτό το πράγμα. Απλά στον ψυχισμό μας, αυτό το οποίο δεν μπορούμε εμείς να το ελέγξουμε άμεσα, πάντα μας γεμίζει με κάποιους φόβους. Θα μιλήσουμε, κυρία Κωνσταρέλου, ότι φτάνει αυτή τη στιγμή και τι πρέπει να κάνουμε. Το τι έπρεπε να κάνουμε πριν το είπαμε. Όσο μπορούμε να το πούμε τηλεοπτικά. Τα υπόλοιπα πρέπει να τα πείτε από κοντά. Πριν πάμε μουσική 7-12, τηλεθεατής, τηλεθεάτρια, πώς γίνεται οι εξετάσεις να είναι καλές, αλλά δεν μένει έγκυος. Το είπαμε, αγαπητέ μου φίλε, προφανώς δεν ήσασταν την αρχή της εκπομπής, οι αγαπητοί φίλοι, αν ήσασταν την αρχή της εκπομπής, ότι δεν είναι μόνο οι οργανικές αιτίες, οι βιολογικές αιτίες, υπάρχουν τα ψυχολογικά, υπάρχουν πολλοί άλλοι παράγοντες, διατροφή, ορμονικά. Οπότε δεν είναι ένα πράγμα απλό. Υπομονή θέλει, κατανόηση και προσπάθεια και όλα θα έρθουν. Λοιπόν, κυρία Κωνσταρέλου, θα με πάρετε βοηθό άμα χρειαστεί, τα λέω καλά έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε παραμονές στο τοκετού? Έχουμε κάνει τις ασκήσεις μας, έχουμε προετοιμαστεί γι' αυτό υποτίθεται. Αυτό κάναμε τους προηγούμενους μήνες, έτσι δεν είναι? Τι κάνουμε σε εκείνη τη φάση? Υπάρχει κάτι που πρέπει να πούμε όταν φτάνει η ώρα της κοίησης, μάλλον του τοκετού, της γέννας? Σίγουρα έχουμε δουλέψει πάρα πολύ για την απελευθέρωση από τον φόβο για αυτό που επέρχεται. Υπάρχει φόβος, Υπάρχει φόβος. Υπάρχει φόβος για το άγνωστο. Ιδίως η πρώτη φορά μανούλες το βιώνουν πολύ πιο έντονα. Δεν ξέρουν πώς ακριβώς είναι σαν διαδικασία. Οπότε ένα κομμάτι του φόβου μειώνεται αρκετά με την ενημέρωση. Δηλαδή, όταν εξηγούμε το πώς ξεκινάει ένας τοκετός, τη συμπτωματολογία του, τι θα περιμένει να δει μια μαμά, πόση ώρα χρειάζεται να περιμένει. Το σπάσιμο, ας πούμε, των νερών, που είναι μια τελείως φυσιολογική διαδικασία και δεν χρειάζεται να μας πανικοβάλει για να τρέξουμε σπεσμένα στο μευτήριο εφόσον τα νερά είναι καθαρά. Αν ξεκινήσει με συσπάσεις η διαδικασία του τοκετού, πόσο συχνά έρχονται οι πόνοι, τα διαλύματα που μεσολαβούν από τη μία σύσπαση στην άλλη. Όλα αυτά λοιπόν οπότε όταν τα γνωρίζει, καλά ενημερωμένη μπορεί λιγότερο να... Ναι. Πάντα. Μάλιστα. Αυτό το άγχος είναι που γεννάει ίσως και την επιλόχεια σε ένα ποσοστό, δηλαδή το γεγονός ότι είναι άσχετο. Μπορεί να συνδέεται, μπορεί και όχι. Όχι. Δεν είναι ο φόβος του αγνώστου ή η επιλόχιος κατάθλιψη. Απλά ήθελα να προσθέσω λίγο και στις καισαρικές και στην προετοιμασία. Έχουμε στην εποχή μας πια πολύ έντονο και το φόβο του πόνου. Δεν αντέχουμε πολύ τον πόνο, όπως έλεγα πριν και για τη θλίψη. Όπως και το φόβο της απώλειας του ελέγχου.
Οπότε ας τα βάλουμε θέλουμε και αυτά μέσα στο καλάθι. Θέλουμε όσο μπορούμε να την περάσουμε έτσι ανώδυνα. Ναι. Μια και μιλάω για ανώδυνα, τι γίνεται με τον ανώδυνο τοκετό? Ναι, υπάρχουν δυνατότητες και δεν Με νομίζω ότι η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική. Με επισκληρίδιο ή και με οτιδήποτε άλλο? Με επισκληρίδιο, με ραχεία πολλές φορές όταν πρόκειται για καισαρική, αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι η πραγματικότητα είναι λίγο διαφορετική, γιατί αυτό που λέμε ότι δεν θέλουμε να βιώσουμε το φόβο του φυσιολογικού τοκετού, ας μην ξεχνάμε ότι αυτός ο πόνος έχει ένα χρονικό όριο. Κάποια στιγμή τελειώνει, ενώ ο πόνος που μπορεί να έχει μια γυναίκα μετά από μια επέμβαση δεν έχει αυτό το χρονικό όριο. Ναι. Μπορεί να είναι πολύ πιο έντονος και μπορεί να κρατήσει πολύ περισσότερο από ότι μετά από ένα φυσιολογικό. Δεν υπάρχει αυτή η ενημέρωση. Είναι και κάποια, αν θέλετε, μια μη θελημένη διαφήμιση που κάνουν τα άλλα ζευγάρια που έχουν περάσει τη διαδικασία της καισαρικής. Δείχνουν όλα πολύ γρήγορα, πολύ ρόδινα. 7-17,5 λεπτό, κύριε Κουσταρέλο. Ιατρικώς επιτρέπεται σε σεξουαλική επαφή κατά την εγκυμοσύνη? Επηρεάζεται το έμβριο και αν ναι, πώς? Δεν επηρεάζεται το έμβριο καθόλου. Επιτρέπεται. Είναι ελάχιστες οι εξαιρέσεις. Να αναφέρω μία μόνο επιγραμματικά για να ακουστεί. Η χαμηλή πρόσφυση του πλακούντα ή ο κυβωματικός πλακούντας. Εκεί υπάρχει κάποια επικινδυνότητα, όχι άμεσα προς το έμβριο, αλλά υπάρχει ο κίνδυνος αιμορραγίας. Είναι πραγματικά ελάχιστες οι εξαιρέσεις, και για τις οποίες θα ενημερωθεί το ζευγάρι από τον γιατρό. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις επιτρέπεται άφοβα. Ναι. Μάλιστα. Τι λέγατε, κυρία Κουσταρέλο? Εγώ κάτι θέλω να σχολιάσω στο θέμα του πόνου. Υπάρχει μια σύγχυση σε πολλές γυναίκες ότι με το που ξεκινάει η διαδικασία του τοκετού, σαν πόνος, είναι έντονος και είναι και συνεχής. Αυτός είναι ένας μύθος. Αν συνέβαινε αυτό, νομίζω ότι καμία γυναίκα δεν θα μπορούσε να τον υποστεί αυτόν τον πόνο. Οπότε έχουμε έχουμε διαλύματα πόνου και ανάπαυσης, όπως επίσης είναι βαθμιαία η ένταση, η αύξηση της έντασης του πόνου. Το άλλο το κομμάτι το οποίο θέλω να σχολιάσω είναι τελείως διαφορετικός ο πόνος που βιώνει μια γυναίκα όταν μιλάμε για τεχνητή πρόκληση των πόνων του τοκετού, δηλαδή των συσπάσεων, και είναι τελείως διαφορετικός ο πόνος που βιώνει μια γυναίκα όταν μιλάμε για τελείως φυσικούς πόνους του τοκετού. Οπότε πάρα πολλές γυναίκες λόγω των τεχνητών πόνων δεν μπορούν να το διαχειριστούν όλο αυτό και είναι εύλογο να ζητάνε επίμονα επισκληρίδιο για να διαχειριστούν αυτή την κατάσταση. Η οποία δημιουργεί προβλήματα, επιπλοκές, την αποφεύγεται? Όχι. Όποιος θέλει την κάνει. Ναι, όποιος θέλει την κάνει. Από την εμπειρία μου μπορώ να πω ότι αυτές οι οποίες πραγματικά χρειάζονται την επισκληρίδιο έχουν πολύ μεγάλο όφελος από αυτήν, ενώ οι γυναίκες οι οποίες απλά δεν μπορούν να διαχειριστούν σωστά τον πόνο, έρχεται η στιγμή που ο πόνος αυτός επανέρχεται άσχετα από την επισκληρίδιο. Α, ναι. Ναι, απλά δεν μπορούν να διαχειριστούν τον πόνο. Είναι αυτό που είπε η κυρία Κουσταρέλο. Θέλει δουλίτσα. Θέλει κάποια δουλειά, ναι. Μάλιστα. Και έφτασε εκείνη η ώρα και παίρνει το παιδί στην αγκαλιά και γίνεται ο χαμός μετά. Είναι ένα καινούριο πρόσωπο. Δεν κοιμόμαστε τα βράδια. Κάθε φορά που βύχει, που δεν είναι απνέει, που νομίζω έχει φύγει ο πανικός. Τι κάνουμε για τον πρώτο καιρό? Θα ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Κουσταρέλο, νομίζω πιο πολύ έτσι, δικό σας κομμάτι. Ναι, δεν κάνουμε πολλά λάθη, είναι οι γονείς σε αυτά τα πράγματα? Συνήθως όλοι οι γονείς πιστεύουν ότι έχουν ένα περίεργο μωρό. Δηλαδή αυτό το οποίο βιώνουν. Είναι για το τσίρκο, είναι μοναδικό στον κόσμο. Ναι, συμβαίνει μόνο στο δικό τους μωρό. Οπότε το δεν το ακούω, το ξυπνάω την ώρα που κοιμάται, δεν θα αφήνω να κοιμηθεί για να το ταΐσω. Ναι. Ενώ το ταΐζω, ενώ το έχω αγκαλιά, συνεχίζει και κλαίει. Τι είναι αυτό το πράγμα που κοιμάται την ημέρα και είναι συνέχεια ξύπνιο το βράδυ? Οπότε βλέπουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία γίνονται κατά κόρον σε όλες τις οικογένειες, αλλά οι γονείς, λόγω της ανασφάλειας και του άγχους που έχουν, το βιώνουν σαν κάτι μοναδικό. Και τους ανησυχεί ακόμα περισσότερο όλο αυτό. Σας παίρνουν συχνά τηλέφωνο, φαντάζομαι. Ναι. Και τους γυναικολόγους και τους παιδιάτρους. Και τις ΜΕΕΣ, σίγουρα. Πρώτο δίμηνο, τρίμηνο, σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μάλιστα. Ναι. Ανατρέπεται όλος ο προγραμματισμός. Στην αρχή, ναι. Και επίσης νομίζουν ότι έχουν κάτι το απολύτως εύθραυστο. Χαρακτηριστικά λέμε ότι ο πατέρας αισθάνεται πατέρας όταν πιάνονται οι ώμοι του, γιατί κρατάει το μωρό σε μια πολύ περίεργη και αφύσκη στάση. Ο 668 λέει να σχολιάσουμε το γεγονός ότι παραμελεί το άνδρας μετά την ερχομό του παιδιού. Δεν θα το έλεγα.
Δεν θα το έλεγα. Αλλάζουν οι προτεραιότητες, αυτό είναι αλήθεια, αλλά νομίζω ότι αν είναι μια συνειδητή απόφαση, αυτή η ρόλη δεν υπάρχει πρωτιά μετά. Η πρωτιά είναι δικαιωματικά στο παιδί. Νιώθει ότι παραμελείται γιατί δεν συμμετέχει. Ναι, αλλά δεν συμμετείχε και 9 μήνες, αν το πάμε έτσι. Είναι και ο 557 λέει: πέστε κάτι για το γεγονός ότι ο καθένας έχει μια συμβουλή να δώσει. Προφανώς φαντάζομαι τον περίγυρο. Όλα, πάντα. Πάντα. Μεγάλωσα πολλά παιδιά. Εγώ ξέρω, οπότε ακολούθησα εμένα και μην ακούς τον γιατρό τι σου λέει. Είτε τη ΜΕΑ είτε την ψυχολόγο. Είναι το μεγαλύτερο λάθος που συμβαίνει, όχι μόνο αφού γεννηθεί το μωρό, αλλά και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Όλοι έχουν να αναφέρουν τη δική τους ιστορία. Μην ακούς τους μοντέρνους, ξέρουμε εμείς τα δικά μας, θα σας πούμε, ναι. Ακριβώς, ναι. Πάρα πολλοί μύθοι και στην διαχείριση της εγκυμοσύνης. Ακούμε έτσι από τις γιαγιάδες και τις μεγαλύτερες μαμάδες. Και είναι κάτι που το βλέπουμε και στην περίοδο της λοχείας. Νομίζω ότι είναι και ένας τρόπος που οι γονείς του ζευγαριού, δηλαδή οι παππούδες, θέλουν να μπουν πιο ενεργά στη φροντίδα του μωρού. Συνήθως επέρχεται από μια ανάγκη η οποία δεν τη βιώσουν 100% όταν αυτοί είχαν το δικό τους μωρό. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος αυτό που λέω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι παλιότερες γενιές δεν... όταν, ας πούμε, εγώ γινόμουν μαμά, κρατούσα το παιδί η προηγούμενη γενιά και εγώ ήμουνα στη δουλειά, έτσι, στα χωράφια, στα ζώα κτλ. Οπότε δεν έχω ζήσει πάρα πολύ αυτή την περίοδο. Από την άλλη, έχει να κάνει και με άλλα θέματα. Δηλαδή, αν εγώ εμπιστεύομαι το παιδί μου, αν αφήνω το παιδί μου να γίνει εκείνο και να αναλάβει το ρόλο του ενήλικα, του μπαμπά, της μαμάς, ή αν εγώ συνεχίζω να το θεωρώ μικρό παιδί που δεν ξέρει και εγώ ξέρω καλύτερα. Είναι όλα μαζί. Το θέμα του ύπνου με ρωτάει κάποιος, δεν ξέρω αν μπορείτε να το πείτε, κύριε Κωσταρέλου, τι γίνεται το θέμα του πώς μπορώ να διαχειριστώ τον ύπνο του παιδιού και ρωτάει επίσης και το γεγονός αν μπορώ να κάνω κάτι με το σώμα του. Προφανώς σκητσούλες, δεν μπορώ να κάνω κάτι με το σώμα του, μαθαίνω κάτι, το εκπαιδεύω. Αυτό εννοεί, φαντάζομαι, δεν ξέρω όταν λέει σώμα το τι εννοεί. Ας πάμε στο πρώτο του ύπνου. Δεν μπορούν να το διαχειριστούν καλά οι νέοι γονείς στο θέμα του πόσες ώρες να κοιμάται και πώς να μάθει να κοιμάται και περισσότερο να κοιμάται και η μαμά. Ακολουθείς στο πρόγραμμα του παιδιού, δεν είναι? Συνήθως μιλάμε ότι και οι γονείς ακολουθούν ένα διακεκομένο πρόγραμμα ύπνου, κάτι το οποίο έναν ενήλικα τον κουράζει. Βέβαια. Και άμα έχει και αργάζεται την επόμενη μέρα, του σκοτώνει αυτός τον κουράζει. Δυστυχώς θα πρέπει να βρίσκει το χρονικό περιθώριο η μαμά να ξεκουράζεται τη διάρκεια που ξεκουράζεται και το μωρό. Να μην πιάνεται με δουλειές του σπιτιού, εκεί δηλαδή ας πούμε, μπορεί να αναλάβει ένα πιο ενεργό ρόλο ο σύζυγος ή η μητέρα της ή ο πατέρας της. Δηλαδή τους βάζουμε σε άλλες δουλειές και όχι στη φροντίδα του μωρού, αλλά είναι εξαιρετικά βοηθητικές για να μπορέσουμε εμείς να φροντίσουμε το δικό μας μωρό. Αισθικτωδώς το άλλο που παρατηρείτε, κατά βάση και είναι καλό να το ξέρουν οι γονείς, ιδίως οι μαμάδες οι οποίες θυλάζουν κιόλας, στο θέμα του ύπνου, τα μωράκια είναι τελείως φυσιολογικό κατά τη διάρκεια της νύχτας να έχουν πιο διακεκομένο ύπνο και κατά τη διάρκεια της ημέρας να είναι πιο μακρύ οι ύπνοι, λόγω του ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας αυξάνεται πάρα πολύ η παραγωγή ορμονών που σχετίζονται με την παραγωγή γάλακτος. Οπότε, αν θέλετε, είναι μια αισθικτώδη στάση του μωρού να ξυπνάει πιο συχνά για να μπαίνει στο στήθος, για να ενεργοποιήσει περισσότερο το αντανακλαστικό παραγωγής γάλακτος. Συντονίζονται μάνα και γιος, μάλιστα. Μάνα και παιδί, ναι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ένα σχόλιο γι' αυτό, γιατί δεν έχουμε χρόνο, που είπαμε γιατί είναι. Τι γίνεται με την κατάθλιψη μετά την επιλόχιο κατάθλιψη. Η επιλόχιος κατάθλιψη δεν είναι τόσο απλό. Έχει πάλι να κάνει με αυτό που λέω σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Πόσο συνειδητοποιημένα μπαίνω σε αυτό το ρόλο, πόσο επιβαρυντικός μου φαίνεται αυτός ο ρόλος, πόσο έχω προηγούμενο ιστορικό κατάθλιψης και πόσο βοηθάνε οι καινούργιες συνθήκες ή δεν βοηθάνε, πόσο πιεστικές μπορεί να είναι. Όμως εγώ θέλω λίγο να διευκρινίσω ότι υπάρχει οι ορμόνες μετά την εγκυμοσύνη δημιουργούν μια τέτοια κατάσταση σε πάρα πολλές γυναίκες. Δηλαδή να διαχωρίσουμε το φυσιολογικό από το παθολογικό.
πάλι αυτό έχει να κάνει με την ένταση, με τη διάρκεια, με τη συχνότητα. Δηλαδή, και πάρα πολλές γυναίκες, δεν ξέρω αν το επιβεβαιώνεις, μετά το τοκετό έχουν λόγω των ορμονών τους μία διάθεση που να είναι έτσι λίγο πιο καταθλιπτικές, λίγο περισσότερο απαθείς, γιατί περιμένουμε και πάρα πολύ έντονα από τη μαμά μέσω της ξυπνήσει το μητρικό ένστικτο και να αντιδράσει, και όταν νιώθει ότι ακόμα δεν έχει μπει σε αυτό το ρόλο, νιώθει και ενοχές, νιώθει και άσχημα, νιώθει και περίεργα και πιεσμένη. Αν αυτό όμως διαρκέσει και βλέπουμε κάποια συμπτώματα καταθλιπτικά να επιμένουν, τότε χρειάζεται να δούμε ειδικό, απαραίτητα. Γενικώς, εγώ θα έλεγα, και επειδή φτάνουμε στο κλείσιμο, να ρωτάνε τους ειδικούς. Είναι τώρα μια ΜΕΑ εδώ, ένας γυναικολόγος, ένας ψυχολόγος. Μην τρέπονται και ρωτάνε τον οποιονδήποτε από δίπλα και τρέπονται να ρωτήσουν τον ειδικό. Νομίζω σε όλες τις περιπτώσεις έχετε μια πιο σίγουρη, πιο τεκμηριωμένη απάντηση να τους δώσετε. Κυρία Κωνσταρέλο, κύριε Καραδαγλή, κυρία Γετζίκη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Είναι ένα θέμα τεράστιο αυτό. Μόνο για το πριν ή κατά την εγκυμοσύνη ή το μετά θέλει να κάνει κανείς να αφιερώσει τουλάχιστον μια εκπομπή. Ελπίζω σύντομα να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Και ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, που μας συντροφέψατε και απόψε, μας φιλοξενήσατε στα σπίτια σας και συμμετείχατε τόσο ενεργά με τα μηνύματά σας. Να είστε καλά, ραντεβού την άλλη Τρίτη. Γεια χαρά.